Καλησπέρα φίλοι μου. Θα διαβάσουμε ένα πολύ ωραίο μήνυμα από την Αγία Γραφή που πολλοί άνθρωποι μπορεί να μην το έχουν δώσει πολύ βάση και πολύ σημασία, αλλά εγώ όσες φορές τη διαβάζω αυτή την ιστορία συγκινούμε πάρα πολύ, για το λόγο ότι βλέπω πόσο τελικά η ψυχή μας είναι ανάξια να στέκεται μπροστά στο θρόνο του Θεού και πόσο ανάξιος είμαι κι εγώ να λέγομαι γιος του Υψίστου, να λέγομαι παιδί του Κυρίου. Θα πάμε στο κατά Μάρκον Ευαγγέλιο 15 κεφάλαιο. Λέει, πρώτο εδάφιο: νωρίς το πρωί αρχιερείς με τους πρεσβυτέρους και τους γραμματείς και ολόκληρο το συνέδριο συγκεντρώθηκαν και πήραν την απόφαση. Έδεσαν τον Ιησού και τον πήγαν και τον παρέδωσαν στο Πιλάτο. Ο Πιλάτος το ρώτησε, εσύ είσαι ο βασιλιάς των Ιουδαίων? Ο Ιησούς το αποκρίθηκε, ναι, όπως το λες. Οι αρχιερείς τότε τον κατηγορούσαν για πολλά. Ο Ιησούς όμως δεν έδωσε καμία απόκριση. Ο Πιλάτος πάλι το ρώτησε, τίποτα δεν αποκρίνεσαι? Κοίτα για πόσα σε κατηγορούν. Ο Ιησούς όμως δεν αποκρίθηκε πια τίποτε. Έτσι που ο Πιλάτος να απορεί. Κάθε Πάσχα ο Πιλάτος απέλυε έναν φυλακισμένο, όποιον ζητούσε ο λαός. Ήταν τότε φυλακισμένος κάποιος που λεγόταν Βαραβάς, μαζί με άλλους στασιαστές που κατά την εξέργεση είχαν διαπράξει φόνο. Το πλήθος άρχισε να ζητάει με κραυγές να κάνει ο Πιλάτος αυτό που έκανε πάντα. Ο Πιλάτος τους ρώτησε, θέλετε να σας ελευθερώσω το βασιλιά των Ιουδαίων? Είχε καταλάβει ότι από φθόνο τον είχαν παραδώσει οι αρχιερείς. Οι αρχιερείς όμως ξεσήκωσαν τα πλήθη να προτιμήσουν να τους ελευθερώσει το Βαραβά. Ο Πιλάτος τους ξαναρώτησε, τι θέλετε λοιπόν να κάνω αυτόν που ονομάζεται βασιλιά των Ιουδαίων? Αυτοί πάλι φώναζαν, σταύρωσέ τον. Μα γιατί? Τι κακό έκανε? Τους έλεγε ο Πιλάτος. Αυτοί όμως με περισσότερη δύναμη κράβγαζαν, σταύρωσέ τον. Και επειδή ο Πιλάτος ήθελε να ικανοποιήσει τα πλήθη, ελευθέρωσε το Βαραβά, ενώ τον Ιησού τον μαστίγωσε και τον παρέδωσε να σταυρωθεί. Εδώ βλέπουμε μια ιστορία να ξετυλίγεται μπροστά στα μάτια όλων των ανθρώπων. Στα μάτια όλων των ανθρώπων και τότε και τώρα που μιλάμε. Βλέπουμε τρία πρόσωπα. Τον Βαραβά από τη μία πλευρά, τον Ιησού από την άλλη πλευρά και τον Πιλάτο. Ο Πιλάτος ήταν ένας άνθρωπος που νόμιζε ότι κρατούσε αυτές τις ζωές των ανθρώπων στα χέρια του. Νόμιζε ότι επειδή έχει ένα αξίωμα και μια θέση, νόμιζε τότε ότι μπορούσε να ελευθερώνει και να θανατώνει όποιον αυτός ήθελε. Τέτοιοι άνθρωποι υπάρχουν και σήμερα στο πλανήτη Γη εν έτη 2024. Υπάρχουν άνθρωποι που νομίζουν επειδή έχουν ένα αξίωμα και βρίσκονται σε μια θέση μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν χωρίς να ρωτάνε και χωρίς να υπολογίζουν τις ανθρώπινες ζωές και τις επιπτώσεις που αυτές οι αποφάσεις που θα πάρουν, τι επιπτώσεις θα επέλθουν μετέπειτα. Υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι που κάνουν τόσα άσχημα πράγματα χωρίς να λογαριάζουν την κάθε μία ψυχή. Είμαστε μοναδικοί, είμαστε ξεχωριστοί. Είμαστε τόσο σπουδαίοι στα μάτια του Θεού
που πλέον εν έτη 2024 έχει φτάσει ο κόσμος σε ένα σημείο που να μην μπορεί ούτε να σκεφτεί αλλά ούτε να λογαριάσει μια ανθρώπινη ψυχή, μια ανθρώπινη ζωή. Βλέπεις την νεολαία έξω να μαχαιρώνεται ο ένας με τον άλλον. Βλέπεις τα ναρκωτικά που λαμβάνουν οι νέοι, μικροί και μεγάλοι, να τους επηρεάζουν τόσο πολύ τα ναρκωτικά, το αλκοόλ, που να φτάνουν σε σημεία να μην ξέρουν τι κάνουν. Βγαίνουν, πίνουν, μεθάνε και στην πρώτη φασαρία, χωρίς να λογαριάσουν το πόση αξία έχει μια ζωή, βγάζουν ένα μαχαίρι τόσο και το καρφώνουν σε έναν άλλο νέο και μετά παρευρίσκονται στο δικαστήριο και λένε δεν θυμόμουν, δεν ήξερα τι έκανα. Φτάσαμε σε ένα σημείο για 5, 10, 20, 30, 50 και 100 ευρώ να σκοτώνουμε ο ένας τον άλλον. Φτάσαμε σε ένα σημείο που δεν λογαριάζουμε ούτε το διπλανό μας ούτε κανέναν. Πλέον η ζωή μας έχει φτάσει, η αξία της ζωής μας στο 0. Ο περισσότερος κόσμος αυτή τη στιγμή δεν λογαριάζει τις ζωές των ανθρώπων. Δεν ξέρει ο γονιός πραγματικά ότι το παιδί που κοιμάται στο κρεβάτι του, ο γιος του, δεν ξέρει αν είναι ή θα γίνει δολοφόνος. Όλα αυτά σημαίνουν κάτι. Ότι η αμαρτία έχει φτάσει στο αμήν, στο πλήρες. Οι καταστροφές ανά τον κόσμο, σεισμοί, πείνα και όλα τα σχετικά έχουν φτάσει στο αμήν. Όλα αυτά μας μιλάνε, μας δείχνουν κάτι. Και εκτός από όλο αυτό, η αμαρτία έχει φτάσει στην πληρότητά της και ο σατανάς νομίζει επίσης και αυτός, σαν το Πιλάτο, ότι μπορεί να εξουσιάζει τις ψυχές των ανθρώπων. Ότι μπορεί να παίξει με τη φυλάκιση της ψυχής μας ή με την ελευθερία της ψυχής μας. Νομίζει ότι επειδή σκέφτηκε κάποτε ότι και εγώ θέλω να γίνω σαν τον Θεό, όμοιος του, ότι νομίζει ότι έχει εξουσία και στις ψυχές των ανθρώπων, στα δημιουργήματα του Θεού. Νομίζει ο διάβολος ότι έχει τη δυνατότητα και τη μαγιά, να το θέσω έτσι, ότι μπορεί να ελέγξει την κάθε ψυχή. Ότι μπορεί να τα βάλει με τις ψυχές του ίδιου του δημιουργού. Επειδή νομίζει ότι είναι Θεός και έχει παραπλανήσει όλους τους ανθρώπους. Και οι άνθρωποι δεν το βλέπουν αυτό. Και ο νούμερο 1, όπως προείπα, είναι ο διάβολος, που νομίζει ότι έχει στα χέρια του τις ανθρώπινες ζωές. Βγαίνει μπροστά ο Πιλάτος και παρουσιάζει τον Ιησού και τον Βαραβά και τους λέει, ποιον θέλετε να σας ελευθερώσω? Ποιον θέλετε να σας ελευθερώσω? Ποιος θα μπορούσε να είχε ένα τέτοιο θράσος? Πόσο υπερήφανος μπορεί να είναι ένας άνθρωπος ή πόσο σκοτεινή είναι η ψυχή του ώστε να γυρίσει να πει ένα τέτοιο πράγμα? Ποιον θέλετε να σας παραδώσω? Τον Ιησού ή τον Βαραβά?
Και αυτό κάνει κάθε μέρα ο διάβολος. Παρουσιάζει σε μας το σωστό ως λάθος, το καλό ως κακό, την αγιότητα μέγα λάθος. Η αμαρτία είναι αυτή που θα σου δώσει τις απολαύσεις. Η αμαρτία, σου λέει, είναι αυτή που θα σου δώσει τις απολαύσεις. Η πρόσκαιρη ζωή σου. Δούλεψε σαν το σκύλο, εργάσου, μη σε νοιάζει τίποτα, όλα θα πάνε καλά, ευημερία. Και βλέπεις και τη δουλειά σου χάνεις και στα ναρκωτικά πέφτεις και αρρωσταίνεις και ψυχολογικά παθαίνεις και βλέπεις ότι η ζωή σου κατρακυλάει. Χωρίζεις, ο γάμος σου καταστρέφεται, τα παιδιά σου, και λες τι κάνω λάθος. Υπάρχει κάτι, είτε το πιστεύετε είτε όχι, που δεν το βλέπουμε με τα μάτια μας, που είναι υπερφυσικό όλο αυτό, είναι πνευματικό, είναι ένα πνευματικό κομμάτι που μας εμποδίζει. Θα σας πω κάτι. Δεν ξέρω αν έχετε ακούσει την έκφραση είμαστε πνεύμα. Ωραία. Είμαστε πνεύμα, έχουμε μία ψυχή, ζούμε σε ένα σώμα. Ο διάβολος δεν μπορεί να αγγίξει το πνεύμα του ανθρώπου. Το πνεύμα του ανθρώπου, το πνεύμα του Θεού που λαμβάνει ο άνθρωπος, ο διάβολος, όταν ένας άνθρωπος λαμβάνει το πνεύμα του Θεού μέσα στη ζωή του, όταν αναγεννηθεί και αλλάξει η ζωή του και βαφτιστεί και πεθάνει ο παλιός ο άνθρωπος στη βάφτιση, είναι ένα άλλο μάθημα αυτό για τη βάφτιση, και βγαίνεις από το νερό και βγαίνεις ένας καινούριος άνθρωπος, σου δίνει και το πνεύμα του μετά ο Θεός, το πνεύμα το Άγιον, και νομίζει ο διάβολος, είναι τόσο τυφλωμένος που πρέπει όλοι οι πιστοί, ακόμα και οι άπιστοι, ακόμα και εσείς που δεν πιστεύετε, να τον μισήσετε, να πιστέψετε στον Ιησού Χριστό. Νομίζει, είναι τόσο τυφλωμένος από την υπερηφάνεια του, ότι μπορεί να αγγίξει το πνεύμα του ανθρώπου, το πνεύμα του Θεού που κατοικεί μέσα στον άνθρωπο. Το μόνο που μπορεί να πειράξει ο διάβολος είναι τη ψυχή του ανθρώπου, που η ψυχή του ανθρώπου είναι τα συναισθήματά του, είναι οι σκέψεις του, είναι η προσωπικότητά του, που αν κάτι σε πονέσει, ένας λόγος από έξω, από έναν συνάνθρωπό σου, από έναν φίλο σου, από μια κοπέλα, από μια σχέση, από τη δουλειά σου, η ψυχή σου θα μαυρίσει, ψυχολογικά θα πέσεις. Και κάποιοι άνθρωποι που τρώνε bullying στη ζωή τους αρχίζουν και αρρωσταίνουν, μέχρι που φτάνουν σε σημείο αυτοκτονίας, γιατί το μυαλό τους θολώνει, η ψυχή τους μαυρίζει και μετά βάζουν ένα τέλος στη ζωή τους. Αυτό θέλει ο Σατανάς, να κυριαρχήσει με τα πρότυπα του 2024 στις ζωές των ανθρώπων, να φέρει μπροστά μας το σωστό ως λάθος και το λάθος ως σωστό, το μαύρο να το κάνει άσπρο και το άσπρο να το κάνει μαύρο, και μετά να τους χειραγωγήσει μέσα από τα πρότυπα, μέσα από τα social media, μέσα από τις τηλεοράσεις, μέσα από την εμπορική κατανάλωση που γίνεται και διαχέεται τόσο άπλα στην ανθρωπότητα, που κάποτε οι άνθρωποι μπορεί να μην είχαν να φάνε, αλλά λέγανε ότι ήταν πιο αγαπημένοι. Τώρα υπάρχει τόσο πλούσια τα αγαθά που δεν ξέρουν τι να τα κάνουν και τα πετάνε στα σκουπίδια. Μπανάνες λένε τόνους, φρούτα τόνους, από τις λαϊκές βλέπεις σκορπισμένα τα πάντα. Βλέπεις ότι τα αγαθά είναι πλούσια μπροστά μας, αλλά οι άνθρωποι είναι πιο σκληροί τώρα, πιο κακοί, που δεν υπολογίζουν τίποτα. Οι αρρώστιες περισσότερες, οι ασθένειες περισσότερες. Αυτό κάνει ο διάβολος. Αλλάζει την καρδιά των νέων, μικρών και μεγάλων, και τα διαμορφώνει αυτός με βάση των συγκυριών, με βάση την αμαρτία, με βάση του κόσμου, του συστήματος αυτού, όπως αυτός θέλει. Βλέπουμε
στο Instagram ένα πρότυπο. Α, και εγώ θέλω να είμαι έτσι. Διάσημος, πλούσιος, να με σέβονται όλοι. Κανείς δεν θα σε σεβαστεί πραγματικά. Ιδίως αν είσαι διάσημος και αν έχεις χρήματα. Όλοι θα στέκονται δίπλα σου μόνο και μόνο για αυτό που φαίνεσθε. Αλλά δεν θα έχεις πραγματικά φίλους. Ελάχιστοι είναι αυτοί που έχουν πραγματικά φίλους και μας έχουν αποδείξει, πλούσιοι και διάσημοι που πέσαν στο τέλος στα ναρκωτικά, ότι αυτά δεν τους οδήγησαν πουθενά. Όλη την ώρα ερχόντουσαν ακόμα και οι συγγενείς τους να ζητάνε δανεικά από αυτούς. Γιατί όλα αυτά? Γιατί ο διάβολος μας τυφλώνει. Πιο εύκολο είναι να πιστέψει πλέον ο άνθρωπος στα ζώδια, στην αστρολογία, ακόμα και στο σατανισμό. Πάνε πειραματίζονται νέοι στον σατανισμό, στα ταρό όπως λέγονται αυτά, σε αυτά που υπάρχουν κάτι τέτοια έτσι περίεργα που καλούν, λένε, πνεύματα και οδηγούν το χέρι τους και τους μιλάνε με γράμματα. Ενώ αν τους πεις προσευχή σου, ζήτα το Θεό υπάρχει, άμπα, δεν το πιστεύουνε καν. Δηλαδή πιο εύκολο τους φαίνεται να πάνε να ζητήσουν ένα ξένο πνεύμα, να επικαλεστούν ένα πνεύμα στο ίδιο τους στο σπίτι, που αυτό μπορεί να τους αφήσει κουσούρι μια ολόκληρη ζωή, να τους φέρει ένα πρόβλημα είτε σε θέμα υγείας είτε σε οτιδήποτε, και να μην μπορούν να σηκωθούν ποτέ από το κρεβάτι ή να μην σηκώσουν ποτέ κεφάλι και να έχουν μια ζωή ψυχολογικά τραύματα. Τι είναι αυτά που κάνετε? Αυτό κάνει και αυτή τη στιγμή ο διάβολος, ο Πιλάτος. Παρουσιάζει το καλό. Ωραία. Σου λέει ο διάβολος, έχεις το καλό εδώ, έχεις το κακό. Ποιο θες στη ζωή σου? Το καλό ή το κακό? Διάλεξε. Ποιο θες? Ποιο θες? Το καλό ή το κακό? Η σωτηρία ή η απώλεια? Τη ζωή ή τον θάνατο? Τον ουρανό ή την κόλαση? Τον Θεό ή τον διάβολο? Τι θέλεις? Διάλεξε. Διάλεξε. Ο καθένας επιλέγει και αποφασίζει ό,τι θέλει στη ζωή του. Το θέμα είναι ότι όσο πλούσιος και να είσαι και φτωχός και να είσαι, τα ίδια μέτρα. Στα ίδια μέτρα κάτω από το χώμα θα θαυτούμε. Το θέμα είναι μετά από εκεί σκέφτεται κανένας πού θα καταλήξουμε, πού θα πάμε? Το έχεις σκεφτεί ποτέ? Αν όχι για σένα που δεν σε νοιάζει, για τα παιδιά σου σκέφτεσαι? Έχεις φέρει 2-3 κουτσούβελα στη ζωή, δουλεύεις μια ολόκληρη ζωή, αγωνίζεσαι για αυτά τα παιδιά μια ολόκληρη ζωή. Ποιος θα τους φυλάξει? Νομίζεις το χρήμα σου, νομίζεις η υπόστασή σου, νομίζεις τον πόη σου, νομίζεις η σοφία σου, η εξυπνάδα σου ως γονιός, δεν ξέρω κι εγώ τι, θα τους φυλάξει για πάντα? Ποιος? Ο Θεός θα τους φυλάξει, το καλό, όχι το κακό. Οι άνθρωποι, η Αγία Γραφή, παιδιά, η Καινή Διαθήκη είναι διαχρονική, θα είναι για πάντα, στους αιώνες των αιώνων. Οι άνθρωποι επιλέγουν, όχι ένας, όχι δύο, όχι τρεις, όχι τέσσερις, ούτε πέντε. Μια ολόκληρη μάζα επιλέγει το κακό. Και εκεί ήταν και η μάνα και οι μαθητές του Ιησού Χριστού. Αυτοί ήταν οι λίγοι. Αυτοί πίστεψαν. Αυτοί ακολούθησαν. Αυτοί ήταν εκεί. Αυτοί κοιτούσαν το καλό. Το κακό, όλη η μάζα τρέχει εκεί πέρα. Το θέμα είναι το αποτέλεσμα στο μέλλον, το αποτέλεσμα του αύριο, που εάν πάθεις κάτι, πού θα καταλήξεις? Όλη η κόπη σου, όλη η εργασία σου, όλα αυτά που χτίζεις στη ζωή αυτή, τι θα καταφέρεις? Πού θα πάνε όλα αυτά? Φτιάχνεις μια αλφα περιουσία, χτίζεις μια αλφα περιουσία, γίνεσαι κάτι, κάποιος, σου έρχεται κάτι στη ζωή σου, κάτι τυχαίνει από διατροφή, από την πίεση την όλη που πιεζόσουνα για να τα κάνεις όλα αυτά, παθαίνεις μια καρδιά, παθαίνεις ένα εγκεφαλικό. Θα τα χαρούν άλλοι αυτά. Εσύ τι χάρηκες? Ούτε τη ζωή χάρηκες, ούτε την απόλαυσες. Μια ολόκληρη ζωή μέσα στη θλίψη, μέσα στη στεναχώρια, μια ολόκληρη ζωή μέσα στο τρέξιμο,
χωρίς προσωπική επαφή με τον εαυτό σου, ούτε με τους γύρω σου και ούτε αυτά που έφτιαξες εσύ ο ίδιος με τα χέρια σου δεν θα απολαύσεις. Και έρχονται οι περιουσίες και τα χρήματα στους κληρονόμους και γίνονται φτερά. Ταξίδια, εκδρομές, πανάκριβα δώρα, κινητά, τηλέφωνα, κοσμήματα, πορνεία, δεξιά, πάρτι, αριστερά, δεν ξέρω και εγώ τι. Αυτή την κατάληξη θέλετε να έχετε όλοι σας. Εσύ σαν γονιός αυτή την κατάληξη να έχεις για τα παιδιά σου. Ζούμε σε μια θρησκευόμενη χώρα. Πρέπει να μάθουμε τα παιδιά μας να ζητάνε το καλό και το σωστό. Η πίστη είναι προσωπική. Εσύ θα τους πεις να προσεύχονται για να τους φιλάει ο Θεός και μια μέρα ο Θεός να τους επισκεφθεί. Αυτό πρέπει να το κάνουμε όλοι μας, όσοι δεν το έχουμε κάνει. Να προσευχόμαστε να μας επισκεφθεί ο Θεός, να τον γνωρίσουμε, για να μας απαλλάξει όσο πιο γρήγορα γίνεται από όλα αυτά. Έχουμε τον Βαραβά, τον Ιησού Χριστό. Ο Βαραβάς είναι ένας δολοφόνος, ένας ληστής, μπορεί να είναι ένας βιαστής, μπορεί να είναι ένας που θα χρωστάει χιλιάδες ευρώ στην εφορία, ένας μέσα στην αμαρτία χωμένος, το καλύτερο εργαλείο του σατανά. Και από τη δεξιά πλευρά ποιον έχουμε? Τον Ιησού Χριστό. Τι έκανε αυτός ο άνθρωπος? Μια ζωή κοιτούσε να δίνει θάρρος στους ανθρώπους. Αυτά τα 3 χρόνια που εργαζότανε, κοιτούσε να βοηθάει τον κόσμο, κοιτούσε να θεραπεύει τον κόσμο, κοιτούσε να δίνει αγάπη στον κόσμο, κοιτούσε να τους ανεβάζει την αυτοπεποίθηση, κοιτούσε να τους ανεβάζει την πίστη, να τους πάρει από το λάθος δρόμο να τους φέρει στο σωστό δρόμο, κοιτούσε να κάνει θαύματα, κοιτούσε να βγάζει δαιμόνια, κοιτούσε να τους βγάζει από την κατάθλιψη, κοιτούσε να βγάζει πονηρά πνεύματα, κοιτούσε να συγχωρεί τους ανθρώπους, όπως με την πόρνη, όπως με τους μυχούς και άλλα πολλά. Και έρχεται ο Πιλάτος και σου λέει και τους λέει ποιον θέλετε να σώσω? Εννοείται τον Ιησού Χριστό. Ποιον άλλον? Αν ήμασταν τότε και τα ακούγαμε αυτά θα λέγαμε τον Ιησού Χριστό. Ποιον αυτόν? Και ο κόσμος και ο λαός φώναζε τον Βαραβά, τον Βαραβά, τον Βαραβά. Και εκείνη την ώρα ο Πόντιος Πιλάτος δίνει στους φρουρούς τη διαταγή να πάνε να ξεκλειδώσουν τις αλυσίδες, θα λέγαμε τις χειροπέδες από τον Βαραβά. Και καλωσορίζουν όλοι τον Βαραβά. Και ο Βαραβάς τι θα νόμιζε, τι θα σκεπτότανε? Πόσο μ' αγαπάει ο λαός, πόσο μ' αγαπάει ο κόσμος, πόσο πολύ μ' αγαπάει ο κόσμος για να θέλησε να με ελευθερώσει. Δεν ξέρω ποιος είναι αυτός, αλλά εμένα με νοιάζει ο κόσμος. Με νοιάζει ο κόσμος, το τι λέει για μένα, ο κόσμος. Ο κόσμος με νοιάζει. Ναι, ο κόσμος είναι αυτός που σε νοιάζει. Πρέπει να μάθουμε να μην ζούμε το τι λέει ο κόσμος για μας. Πρέπει να μάθουμε να μην ζούμε με τις απόψεις των άλλων. Ούτε να ζούμε, ούτε να παίρνουμε αποφάσεις και επιλογές και να γινόμαστε κάτι άλλο από αυτό που πραγματικά είμαστε. Εκεί το χάνουν και οι νέοι. Κοιτάνε το τι θα πούν οι άλλοι. Κοιτάνε το πώς τους συμπεριφέρονται οι άλλοι. Το τι λένε οι άλλοι, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, όπως είπα, και όλα αυτά. Και οι γονείς δεν κάθονται να διδάσκουν στα ίδια τους τα παιδιά ότι δεν μας ενδιαφέρει η άποψη των άλλων. Η άποψη των άλλων μας ενδιαφέρει μόνο όταν κάνουμε κάτι κακό. Από την ώρα που εμείς είμαστε αυθεντικοί, πρέπει να παραμείνουμε αυθεντικοί και να κάνουμε μόνο αυθεντικά πράγματα και να ζούμε αυθεντικά. Να μην προσποιούμαστε ότι είμαστε κάτι άλλο πέρα από αυτό που είμαστε. Γιατί ο άλλος προσποιείται ότι είναι κάτι άλλο. Στο TikTok, στο Instagram, στο Facebook, δεν ξέρω και εγώ τι. Δείχνει τη χλειδί του, τη ζωή του, νομίζετε ότι είναι ευχαριστημένος. Όλοι μέσα ναρκωτικά οι περισσότεροι είναι. Μέσα στις αλητίες. Έτσι και ο Βαραβάς έκανε όλα αυτά και ο κόσμος το χειροκροτούσε. Εν έτη 2024 αυτά τα πρότυπα είναι ψηλά στα μάτια μας. Τέτοιοι άνθρωποι
Τέτοιους ανθρώπους έχουμε πρότυπα. Σαν το Βαραβά. Τέτοιους ανθρώπους έχουμε. Σαν το Βαραβά. Ανθρώπους μέσα στη νύχτα, ανθρώπους μέσα στα ναρκωτικά, ανθρώπους βίαιους, κακοποιητικούς και δεν ξέρω κι εγώ τι. Και απορρίπτουμε, κρύβουμε, καλύπτουμε το 99,9% και τον κρατάμε στην καρδιά μας, στο μυαλό μας, στη ζωή μας για το 0,1%. Αυτό γίνεται και στις σχέσεις. Ζουν οι γυναίκες κακοποιητικές καταστάσεις από τους άντρες τους, γίνονται οι άντρες βίαιοι και αυτές κάθονται για το τι θα πει ο κόσμος. Δεν μπορώ να απαντήσω σε αυτό. Δεν θα σου πω τι θα κάνεις, για να μην παρεξηγηθώ κιόλας. Αλλά αυτός που γύρισε στην οικογένειά του, στους φίλους του, ήταν ο Βαραβάς. Ήταν ο Βαραβάς. Αυτή η μάνα, αν υπήρχε μάνα, που δεν ξέρω, δεν το αναφέρνει, πήρε αυτό το παιδί στην αγκαλιά της. Το άλλο το παιδί όμως τα πήγαινε πάνω στο σταυρό για να σταυρωθεί, για να πεθάνει. Και δεν νομίζω να γύρισε ποτέ ο Βαραβάς, γιατί δεν το λέει και στην Αγία Γραφή, να γύρισε ποτέ να πει Ιησού, σου χρωστάω, Κύριε, σου χρωστάω, χάρη σε σένα εγώ ελευθερώθηκα, χάρη σε σένα. Δεν ξέρω άμα ποτέ μπόρεσε να νοήσει τι έγινε εκείνη τη στιγμή, ποιος ήταν αυτός που ήταν δίπλα του, και εύχομαι πραγματικά θα το γνωρίσουμε μια μέρα όταν θα πάμε στο παράδεισο, εκεί που προσμένουμε να πάμε οι άνθρωποι. Γιατί όλα αυτά έχουν θέματα πολλά, είναι θέματα, μην τα ανοίγω. Είναι μαθήματα αρκετά. Και η Δευτέρα Παρουσία, και η Αρπαγή, και ο Παράδεισος, και όλα αυτά που λέμε. Και όλα θα τα κάνουμε σιγά σιγά. Δεν νομίζω να φαντάστηκε ποτέ ποιος καθόταν δίπλα του. Δεν νομίζω να γύρισε ποτέ να πει ευχαριστώ Κύριε Ιησού Χριστέ, που εξαιτίας σου εγώ, ο κόσμος ήξερε το 10% που έχω κάνει, που να ξέρει και το 90% που δεν έχουν δει άνθρωποι, που δεν γνωρίζουν, γιατί πολλοί άνθρωποι κάνουν πολλά πράγματα και κατηγορούνται και φυλακίζονται για 1, 2, 3, 4, 5, 10 το πολύ. Κανείς δεν ξέρει όμως τι υπάρχει μέσα στις καρδιές τους και στο μυαλό τους. Μπορεί να έχουν κάνει τόσα άσχημα πράγματα που να μην το πήρε ποτέ κανένας, να χρησιμοποιήσω την έκφραση μπρέφα. Θα νόμιζε ο Βαραβάς ότι ο κόσμος τον έσωσε. Πολλές φορές γίνονται καταστάσεις στη ζωή μας και από κάπου λύνεται ένα πρόβλημα, από κάπου κάτι γίνεται, μπορεί να θεραπευθούμε και να δίνουμε δόξα είτε στους γιατρούς, που η επιστήμη, όλα αυτά είναι από τον Θεό και πρέπει να ευχαριστούμε τον Θεό για τους γιατρούς και για όλα αυτά. Αλλά μιλάω για τα μικρά, τις λεπτομέρειες που δεν βλέπουμε μπροστά μας. Γίνονται πράγματα, βρίσκουμε λύσεις ή έρχονται λύσεις από το πουθενά και δεν ευχαριστούμε τον Θεό. Λέμε μόνοι μας το κάναμε. Δες πόσο δυνατός είμαι, τα κατάφερα. Ενώ ο Θεός έβλεπε την καρδιά μας, το πόσο πονούσαμε, το πόσο στεναχωριόμαστε και πιεζόμασταν, και μας δίνει την λύση, και εμείς αντί να δώσουμε δόξα στον Θεό, δίνουμε δόξα σε ό,τι να είναι πράγματα, γιατί δεν κατανοούμε αυτά που συμβαίνουν μπροστά μας. Αυτός που τον έσωσε τον Βαραβά ήταν ο ίδιος ο Πατέρας, ο ουράνιος. Ακόμα και αυτόνα, ακόμα και για αυτόν προέβλεψε ο Ιησούς Χριστός. Ακόμα και για το ληστή επάνω στο σταυρό προέβλεψε ο Ιησούς Χριστός. Νόμιζε ο διάβολος ότι με το να κακομεταχειριστεί τον Ιησού Χριστό, με το να κακοποιήσει σωματικά, ψυχικά τον Ιησού Χριστό, ότι ο Ιησούς Χριστός θα τα παρατήσει τόσο εύκολα. Κάθε τι που έκανε ο διάβολος στον Ιησού Χριστό φαινόταν η δόξα του Πατέρα πίσω από όλα αυτά. Σκεφτείτε την έκφραση του σατανά. Βρέθηκε εκεί πέρα, έσωσε το Βαραβά. Βρέθηκε στο σταυρό, έσωσε το ληστή. Και δεν είναι τυχαίο. Πιλάτος, Ιησούς Χριστός, Βαραβάς.
Στο ληστή επάνω ήταν ένας δεξιά του και ένας αριστερά του. Δεν είναι τυχαίο. Ο ένας σώθηκε, ο άλλος ούτε καν τον ένιωξε. Γελούσε κιόλας, δεν έβλεπε τα χάλια του εκεί πάνω. Ο ένας δεν σώθηκε, ο άλλος σώθηκε. Εκείνη την ώρα, ακόμα και στο ληστή που λέει ότι ένας ήταν δεξιά του, ένας αριστερά του, πάλι φαίνεται η ανθρωπότητα, το ανθρώπινο γένος. Πώς φαίνεται? Στη μέση ο Χριστός, δεξιά μια ανθρωπότητα που θέλει να ακολουθήσει τον εαυτό της, τα πρότυπά της, τα είδωλά της, την αμαρτία, τον σατανισμό, τον αποκρυφισμό, δεν ξέρω κι εγώ τι, αυτά τα πρότυπα, ακόμα και τον ίδιο τον διάβολο, το χρήμα, τα πλούτη. Και από την άλλη πλευρά υπάρχει ο κόσμος που όσα χρήματα και να έχει, όπως και είναι η ζωή του, ζητάει τον Ιησού Χριστό ακόμα και τελευταία στιγμή. Ζητάει και λέει: Θεέ μου, τώρα κατάλαβα τι είναι σημαντικό τελικά για τη ζωή μου. Έλα στη ζωή μου, σώσε με, σώσε με. Και εκεί πάνω στο σταυρό πάλι διαχωρίζεται το ανθρώπινο γένος. Τόσο απλό. Δεν γίνεται να σωθούν όλοι. Δεν γίνεται να σωθούν όλοι. Θα προσευχόμαστε να σωθούν όλοι. Θα γίνουμε η αιτία. Πρέπει να γίνουμε η αιτία για να σωθούν όλοι. Πρέπει να φτάσουμε σε ένα πνευματικό επίπεδο ώστε να καταλάβουμε την Αγία Γραφή, να αφιερωθούμε με όλη μας την καρδιά, με όλη μας την ψυχή, να δώσουμε τροφή στο πνεύμα μέσα μας. Να ζητάμε τα χαρίσματα, να ζητάμε το χρήσμα του Θεού στη ζωή μας, να ζητάμε διακονίες, να ζητάμε και να προσευχόμαστε και για τους δούλους του Θεού και για τους εργάτες και για τους ανθρώπους και για τις οικογένειές μας. Αλλά η Αγία Γραφή λέει: δεν ξέρουμε ποιος θα σωθεί. Μπορεί να σωθεί ο πατέρας και η μάνα να μη σωθεί. Μπορεί να σωθούν τα παιδιά και οι γονείς να μη σωθούν. Μπορεί να σωθούν οι γονείς και τα παιδιά να μη σωθούν. Εάν θέλεις να σωθεί ένα πρόσωπο από την οικογένειά σου, σοβαρά όμως, πρέπει να αφιερωθείς. Πρέπει να αφιερωθείς 100% σε αυτό που κάνεις. Πρέπει να αυξήσεις τις προσευχές σου, πρέπει να αυξήσεις τις νηστείες σου, πρέπει να αυξήσεις το έργο του Θεού και να αναζωπυρώσεις τον εαυτό σου. Μόνο έτσι θα έρθουν οι ευλογίες του Θεού στη ζωή μας και τα χαρίσματα και αναζωπήρωση. Και μόνο έτσι θα δούμε τους ανθρώπους να σώζονται. Δεν γίνεται να ασχολείσαι περισσότερο με τους έξω ως πιστός και να έχεις παρατήσει. Να έχεις παρατήσει την οικογένειά σου, τη γυναίκα σου, τα παιδιά σου. Γιατί το πρώτο είναι να σωθεί η οικογένειά σου. Από εκεί θα φανεί ο καρπός σου. Από εκεί θα φανεί η αλλαγή. Όταν αγωνίζεσαι για αυτούς που αγαπάς, πραγματικά, πνευματικά, τότε ο Θεός θα σε ευλογεί καθημερινώς. Πρέπει να στέκεσαι με προσευχή, πρέπει να δουν πραγματικά όλοι, και τα παιδιά σου και η οικογένειά σου και οι φίλοι σου, ότι έχεις αλλάξει. Μα δεν πιστεύει αυτό. Εννοείται ότι εν μέρη δεν μπορούμε να τους κάνουμε όλους να πιστέψουν, αλλά παίζει ρόλο και η κατάσταση πνευματική δικιά μας, σε τι θέση βρίσκεται η καρδιά μας απέναντι στο Θεό, για να μπορέσει η οικογένειά μας να πιστέψει. Να πιστέψει το παιδί μας, να πιστέψει η γυναίκα μας, να πιστέψουν οι γύρω μας. Εξαρτάται και από μας και φέρνουμε ευθύνη σε αυτόν τον κόσμο. Φέρνουμε ευθύνη πνευματική απέναντι στα μάτια του Θεού, γιατί όπως ο Ιησούς έσωσε εσένα, έτσι θέλει να σώσει και τη γυναίκα σου και τον άντρα σου και τα παιδιά σου, και μέσα από σένα να σώσει τους γονείς σου, τους φίλους σου και όλους τους ανθρώπους που σε γνωρίζουν. Θα φανεί η δόξα του Θεού με αυτόν τον τρόπο. Πρέπει να μάθουμε να αφιερωνόμαστε. Ας πάρουμε το παράδειγμα του Πατέρα του Ουράνιου, που μέχρι τελευταία στιγμή έσωσε ακόμα και τον Βαραβά, έναν άνθρωπο που η Αγία Γραφή δεν αναφέρνει πουθενά τι έγινε με αυτόν μετά από εκείνη την ημέρα. Απλά εμείς το διαβάζουμε και απλά εμείς μπορούμε να φανταστούμε, μπορούμε να επιλέξουμε την κατάληξή του. Εύχομαι, όπως προείπα, να τον δούμε εκείνη την ημέρα. Αλλά έρχομαι πολλές φορές, όσο διαβάζω αυτή την ιστορία,
έρχομαι και λέω, Χριστέ μου, εγώ είμαι αυτός ο Βαραβάς. Εγώ, εσύ, εμείς, όλοι μας. Δεν μας άξιζε η σωτηρία. Βλέπετε τα χάλια της κοινωνίας. Βλέπετε τα χάλια μας. Βλέπετε τι γίνεται στις τηλεοράσεις, που και οι τηλεοράσεις μόνο θλίψη, στεναχώρια. Μόνο αυτά πουλάνε πλέον. Κάποτε υπήρχαν σύριαλ, σειρές, ωραίες, ασπρόμαυρες ταινίες, κοινωνικά ωραία πράγματα που γινόντουσαν, επιτυχίες των ανθρώπων. Πλέον δεν υπάρχουν αυτά. Πλέον αυτό που πουλάει είναι το κακό. Το κουτσουμπολιό, το κακό, τι έγινε στη τάδε οικογένεια, τι έγινε με τον άλλον, τι έγινε με τον άλλον. Φόνοι, βιασμοί, κλοπές. Αυτό πουλάει. Ο διάβολος πλέον αυτό πουλάει. Αυτό σας αρέσει? Αυτό θα πάρετε. Τελικά αυτό θέλουμε, το καλό της κοινωνίας. Αυτό είναι το καλό της κοινωνίας. Παιδιά, θα σας πω ένα μυστικό που δεν είναι γνωστό μυστικό. Μπορεί να θεωρούμε ότι βρισκόμαστε σε μια θρησκευτική χώρα και να λεγόμαστε Ορθόδοξοι Χριστιανοί, έτσι, λόγω της ταυτότητας, αλλά δεν σημαίνει ότι ο Θεός κατοικεί στη χώρα μας, κατοικεί στις εκκλησίες μας, κατοικεί στις ζωές μας. Και αυτό είναι ένα άλλο μάθημα. Όταν ένας άνθρωπος, όταν μια κοινωνία, ένα σύνολο ανθρώπων, ακόμα και μια χώρα έχει τον Χριστό πραγματικά στη ζωή της και οι προσευχές των πιστών είναι αληθινές, από την καρδιά τους βγαίνουν και προσεύχονται για τη χώρα τους, για τους πολιτικούς τους, έρχονται ευλογίες. Και οι ευλογίες αυτές τι είναι? Οικονομική άνοδος της χώρας. Δεν είναι τυχαίο. Μπείτε να δείτε πόσοι χριστιανοί βρίσκονται στις χώρες αυτές που είναι τόσο ανεβασμένες. Υπάρχουν δουλειές για τους ανθρώπους. Υπάρχουν νόμοι. Νόμοι που καλύπτουν και το πιο μικρό στους ανθρώπους. Βοηθάνε τους ανθρώπους. Γιατί οι περισσότεροι νόμοι έχουν βγει από την Αγία Γραφή. Άλλο ένα μυστικό γνωστό κι αυτό. Οι περισσότεροι νόμοι έχουν βγει από την Αγία Γραφή, παιδιά. Το έχω ψάξει. Οι περισσότεροι νόμοι έχουν βγει από την Αγία Γραφή. Και όσοι κράτησαν αυτούς τους νόμους, όσα κράτη κράτησαν αυτούς τους νόμους, πέτυχαν και ζουνε προσωπάροχα. Δουλεύουνε για 20-30 δολάρια π.χ. το λιγότερο στην Αυστραλία, και εδώ δουλεύεις για 3-4-5 ευρώ και σκύβεις και το κεφάλι, σε βρίζουνε και τους λες και ναι και τους φυλάς και τα πόδια, σου πετάνε κάνα επίδομα, γιατί δεν υπάρχει ο Θεός πραγματικά στη χώρα μας. Δεν υπάρχει. Η Εκκλησία ως Εκκλησία έχει ξεπουληθεί, έχουν γίνει τόσα, δεν θα κατηγορήσω κανέναν, δεν θα μπω σε αυτό το πράγμα καν. Μιλάω για την Ορθόδοξη Εκκλησία. Όλοι ξέρουν τι περιουσία έχει η Ορθόδοξη Εκκλησία από πίσω. Όλοι ξέρουμε τι κτίρια έχει, πόσα σπίτια έχει στο όνομά της, τι περιουσία έχει, δις, εκατομμύρια ευρώ, δις. Είναι ένα μικρό αυτόνομο κράτος η Ορθόδοξη Εκκλησία. Πώς γίνεται, ενώ ο Χριστός μπήκε σε μια τέτοια συναγωγή, σε μια τέτοια εκκλησία, να το πούμε με τα δεδομένα τα τωρινά, και τι έκανε? Τα ανέτρεψε όλα, τα ρίξε όλα. Έχετε κάνει τον οίκο του Θεού τσίρκο στην ουσία. Τσίρκο, αγοροπολισίες, πούλα, αγόρασε, ρίξε λεφτά, ρίξε εδώ, ρίξε εκεί. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Κάπως πρέπει να αλλάξουν, μέσα από εμάς θα αλλάξουν όλα αυτά. Και εσύ και εγώ είμαστε σαν το Βαραβά, που μας χαρίστηκε κάτι που δεν το αξίζαμε. Μας χαρίστηκε η ελευθερία. Πώς θα ξεποιήσουμε αυτή την ελευθερία? Και σου δίνεται και σένα αυτή η ευκαιρία. Σου δίνεται ευκαιρία να ελευθερωθείς από τα δεσμά σου. Σου δίνεται ευκαιρία να ελευθερωθείς από την αμαρτία που σε έχει δέσει. Σου δίνεται ευκαιρία τώρα που ακούς αυτό το βίντεο. Σου δίνεται ευκαιρία να πεις: Θεέ μου,
θέλω να με θεραπεύσεις. Θεέ μου, θέλω να πιστέψω μόνο σε σένα, Χριστέ μου. Ναι, πιστεύω στο Σταυρό, ναι, πιστεύω ότι πέθανες και για μένα. Δεν το άξιζα, δεν το άξιζε ο Βαραβάς. Τον ελευθέρωσε όμως. Πόσα πράγματα έχουμε κάνει που δεν τα αξίζαμε. Δεν αξίζαμε την αγάπη του Χριστού στη ζωή μας. Δεν αξίζαμε. Πόσα πράγματα έχουμε κάνει. Και απλά ο Χριστός λέει ότι όχι αγόρι μου, όχι παιδί μου, μη κλαις, μη στεναχωριέσαι για αυτό που περνάς. Θα σε ελευθερώσω. Νομίζεις θέλω να είσαι δεμένος? Θα σε ελευθερώσω. Θα σε θεραπεύσω. Θα σε ζωντανέψω. Θα σε κτίσω από την αρχή. Θα σε βοηθήσω. Μα Θεέ μου, κατάστρεψα το γάμο μου. Σπατάλησα όλα τα χρήματα. Κατέστρεψα την οικογένειά μου. Έκανα αυτό. Έκανα την τάδε αμαρτία. Όχι αγόρι μου, όχι παιδί μου. Σκέψου να έρθει το παιδί να σπάσει κάτι μέσα στο σπίτι, το παιδάκι, και έρθει η μπαμπά κλαίγοντας συγγνώμη. Τι θα του πεις? Έτσι είμαστε κι εμείς μπροστά στο Θεό. Όχι αγάπη μου, θα σου πει. Έλα εδώ. Με ζήτησες? Είπες Κύριε μου? Είπες Ιησού? Εδώ είμαι αγάπη μου, θα σε βοηθήσω. Δεν μπορούμε μόνοι μας να κάνουμε τίποτα. Δεν μπορούμε να τα βάλουμε το πνευματικό κόσμο. Δεν μπορείς να τα βάλεις με την ασθένειά σου. Δεν μπορείς να τα βάλεις με την αμαρτία. Δεν μπορείς να τα βάλεις με την κόλαση. Δεν μπορείς να τα βάλεις με τον σατανά. Δεν μπορείς να τα βάλεις με τον κόσμο. Με όλα αυτά τα πρότυπα. Δεν μπορείς να τα βάλεις με όλα αυτά τα όρνεα. Με όλα αυτά τα γεράκια που πετάνε από πάνω μας. Δεν μπορείς να τα βάλεις με κανέναν από αυτούς. Και πόσο μάλλον δεν μπορείς να τα βάλεις με τον θάνατο. Με τον θάνατο. Ο μόνος που μπορεί να σε σώσει ακόμα και από το θάνατο είναι ο Ιησούς Χριστός. Ο μόνος που μπορεί να σε θεραπεύσει πραγματικά εκεί που όλοι έχουν σηκώσει τα χέρια πάνω και λένε δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, είναι ο Ιησούς Χριστός. Αυτός θα δώσει τις λύσεις. Αυτός που δεν θα σκεφτεί ότι θα με ζητήσει ο Μάξιμος, θα το δώσω. Να το δώσω όμως? Εάν όμως λοξοδρομήσει, εάν όμως πάλι κάνει τα ίδια, δεν με νοιάζει. Είπε μπαμπά. Έτσι σκέφτεται ο Θεός. Λες μπαμπά, θα στο δώσει. Ό,τι και αν κάνεις μετά. Τον ένιαξε τον Χριστό. Τι θα γίνει? Όχι, τον ένοιαζε εκεί τη στιγμή να σωθεί ο Βαραβάς. Να μην πεθάνει. Γιατί ακόμα και γι' αυτό να πέθανε. Αυτή είναι η αγάπη του Χριστού. Αυτή είναι η αγάπη του Χριστού. Αυτή είναι. Όσα κακά πράγματα και αν έκανε ο Βαραβάς, τον ήθελε ελεύθερο ο Πατέρας Ουράνιος. Αντιμετώπισε τον Βαραβά όπως τον Ιησού Χριστό. Και αντιμετώπισε τον Ιησού Χριστό όπως θα αντιμετώπιζε τον Βαραβά. Στην πραγματικότητα αυτή είναι αλήθεια. Ακόμα και αυτό να τον αγαπάω, λέει ο Πατέρας. Μα, δεν έχει μα. Δεν μπορείς να κρίνεις κανέναν. Δεν είσαι εσύ άξιος να κρίνεις ποιος θα σωθεί, ποιος θα μπει στην εκκλησία και ποιος όχι. Δεν είναι άξιος κανένας να βγάλει κανέναν από την εκκλησία. Δεν μπορεί ο άλλος να έρχεται στην εκκλησία μετά από 5-10 χρόνια, ακόμα και αποστάτες, και να τους κλείνεις την πόρτα ή να τους κοιτάς με μισό μάτι. Δεν είσαι άξιος. Οι διακονίες είναι για να υπηρετούν το λαό. Οι διακονίες είναι για να βγάλουν και άλλους εργάτες, για να έρθουν και άλλες διακονίες. Οι διακονίες είναι για να σωθούν οι ψυχές των ανθρώπων. Τις ψυχές των ανθρώπων τους σώζει ο Χριστός. Και μετά τις παραλαμβάνει η διακονία. Τις παραλαμβάνει ο ποιμένας, να τους ποιμάνει, να τους ταΐσει, να είναι 24-24 ώρες δίπλα τους. Οι διδάσκαλοι να τους μαθαίνουν. Αλλά μην μπερδεύεστε. Δεν μπορεί ένας διδάσκαλος να πάρει τη θέση του ποιμένου. Ο διδάσκαλος θα τους μάθει 5, 10, 20 πράγματα. Θα τους τα μάθει, θα τους ξαναμάθει. Μέχρι εκεί. Μετά είναι αυτός που θα το κάνει, θα είναι ο ποιμένας, που θα είναι ο μπαμπάς, ο γονιός, η μάνα του πιστού. Δεν μπορεί ο προφήτης να μπλέξει με τον διδάσκαλο. Δεν μπορεί ο προφήτης να μπλέξει με το ποιμένα. Ο προφήτης θα δώσει τα μηνύματα του Θεού μέχρι εκεί. Και ό,τι έχει ο Θεός να δώσει. Δεν θα κάνει τη δουλειά του ποιμένα ο προφήτης. Ο Ευαγγελιστής. Δεν μπορεί ο Ευαγγελιστής να πει εγώ θα γίνω Απόστολος.
Εγώ επειδή χάρη σε μένα σώθηκαν 5-10 άτομα, εγώ θα γίνω ποιμένας, εγώ θα ανοίξω εκκλησία. Και αυτό είναι άλλο ένα ζουμερό μάθημα. Και έχουμε μπερδέψει τα μπουτια μας σε όλες τις εκκλησίες της Ελλάδος. Νομίζουμε ότι ο ποιμένας είναι και ευαγγελιστής και προφήτης. Ναι, μπορεί να τα μοιράσει ο Θεός. Ναι, αλλά ο ποιμένας, καθ' αυτό ποιμένας, έχει μόνο ένα έργο που είναι το πιο σοβαρό. Να ποιμάνει το λαό του και να δώσει ακόμα και την ψυχή του και τη ζωή του για το λαό. Τι θα γίνει? Ο Ευαγγελιστής θα μιλήσει, θα φέρει την καλή αγγελία, γιατί το Ευαγγέλιο δεν είναι σαν Ευαγγέλιο η Καινή Διαθήκη που πρέπει να τηρούμε. Η Καινή Διαθήκη είναι η καλή αγγελία που βγαίνει από το και αγγελία, καλή αγγελία. Το Ευαγγέλιο θα πάει ο Ευαγγελιστής να μιλήσει στους ανθρώπους και θα φτάσει μέχρι ένα σημείο ο Ευαγγελιστής. Μέχρι πού? Μέχρι να βαπτιστούνε. Μετά θα τους παραδώσει σε κάποιους ανθρώπους, στη διακονία, στις διακονίες τις υπόλοιπες, και θα συνεχίσει το έργο του Ευαγγελιστής. Δεν θα το παίξει ο Ευαγγελιστής. Ξέρεις τι, σώθηκες από μένα, έλα να σου μάθω 5-10 πράγματα ακόμα. Όχι, δεν θα το παίξει δάσκαλος. Δεν μπορεί να το παίξει δάσκαλος. Η διακονία του δασκάλου μέσα στην εκκλησία είναι αλουνού. Δεν μπορεί να το παίξει ποιμένας. Μπορεί να φανεί κακό αυτό που θα πω, αλλά τελειώνει μέχρι τη βάφτιση η διακονία του Ευαγγελιστή. Μετά τον αναλαμβάνει ο ποιμένας, τον αγκαλιάζουν οι υπόλοιπες διακονίες. Μα άμα φύγει, δεν είναι η δουλειά του Ευαγγελιστή. Αλουνού δουλειά είναι να τον κρατήσει στην εκκλησία. Αλουνού δουλειά είναι να τον μάθει 5-10 πράγματα. Αλουνού δουλειά είναι να τον βγάλει έξω στον αγρό, ώστε να μάθει να δουλέψει πνευματικά. Δεν γίνονται έτσι απλά. Ζητάμε χαρίσματα, ζητάμε διακονίες. Από ποιον? Από τον Θεό. Εδώ δεν ξέρουμε τι θέση έχει ο καθένας μες στην εκκλησία. Μιλάει ο πρεσβύτερος περισσότερο από το ποιμένα. Ενδιαφέρεται π.χ. ένας πρεσβύτερος περισσότερο από το ποιμένα. Ασχολείται ένας πρεσβύτερος περισσότερο από το ποιμένα. Ασχολείται ένας δάσκαλος περισσότερο από το ποιμένα. Κάνει κοινωνίες περισσότερο ένας δάσκαλος, ένας διδάσκαλος, ένας πρεσβύτερος παραπάνω από το ποιμένα. Στο ποιμένα μπορεί να έχει πάει στο σπίτι του 2 φορές τα 5 χρόνια, 5 φορές τα 5 χρόνια. Να έχει κάνει κοινωνία 5 φορές τα 5 χρόνια, που λέει ο λόγος. Ένα παράδειγμα. Ή ο προφήτης να είναι πιο κοντά στους πιστούς, στους νέους. Ή ο νέος που αναγεννήθηκε να είναι πιο κοντά στους νέους. Ο ποιμένας πρέπει να είναι πιο κοντά στους νέους, ώστε να πάρουν παράδειγμα όλοι. Δεν μπορεί να μας εμπιστευτεί. Εδώ ο Θεός λέει ότι στα λίγα δεν εστάθηκες, στα πολλά πώς θα σε εγκαταστήσω. Πώς? Έχουμε μπερδέψει τα μπουτια μας. Πρέπει να αγαπήσουμε και τους αποστάτες, γιατί ο Βαραβάς είσαι εσύ, είμαι εγώ, είναι οι αποστάτες, είναι ο κόσμος έξω που μας έχει ανάγκη. Δεν μπορείς να πληγώνεις έτσι απλά ένα παιδί, το παιδί του Θεού, ό,τι ηλικία και να έχει. Ακόμα και να έφυγε, ακόμα και να λοξοδρόμησε, ακόμα και το χειρότερο να συνέβη. Πρέπει ως ποιμένας, πρέπει οι διακονίες να τον τραβήξουν μέσα. Προτιμότερο είναι να είναι έξω στον κόσμο και να χαθεί η ψυχή του, παρά να θυσιάσετε τις ζωές σας, τον χρόνο σας, τις ψυχές σας, στις προσευχές, στις νηστείες, στις προσευχές, στις νηστείες, στις κοινωνίες, για να το τραβήξετε ξανά μέσα. Ποιο είναι προτιμότερο? Προτιμότερο είναι να το θέσω αλλιώς, να αφήσει το σαρκικό στο παιδί, το αίμα σου να μπλέξει ναρκωτικά, να το τραβήξει το αυτή που λέει ο λόγος και να του πεις έλα εδώ, τι είναι αυτό που έκανες? Το είδες στο παιδί, θα τον αφήσει έτσι απλά να φύγει? Και το παιδί στον κόσμο που έφυγε το πνευματικό, τίποτα. Και απορώ με τι σηκώνετε τα χέρια και λέτε δόξα Θεέ μου, ευχαριστούμε για το έργο που κάνεις. Ποιο έργο? Έχουν σωθεί 100, έχουν φύγει 100. Δεν έχει γίνει έργο. Δεν έχει γίνει έργο στην εκκλησία. Έχουν μπει 500, έχουν φύγει 1000. Πού είναι το έργο? Έχουν σωθεί 5 εκατομμύρια και έχουν φύγει άλλα 5 εκατομμύρια. Πού είναι το έργο? Άμα το πάμε με μαθηματικά.
Εδώ είναι. Εδώ είναι. Ούτε εδώ είναι, ούτε εδώ είναι. Εδώ είστε. Εκεί που ήσασταν είστε. Τι καταφέρατε? Πρέπει να δείτε τους ανθρώπους που έχετε μέσα στην Εκκλησία με τα μάτια του Θεού. Δηλαδή, ό,τι και αν έχει κάνει οποιοσδήποτε μέσα στην Εκκλησία, σε όποια κατάσταση και να βρίσκεται, σε όποια φάση της ζωής του και να βρεθεί, πρέπει να το κοιτάξετε όπως ο Χριστός, όπως ο Πατέρας ο Ουράνιος κοίταξε τον Βαραββά. Τι έκανε? Του άνοιξε τα κλειδιά και τον ελευθέρωσε. Ανοίξτε τις καρδιές σας. Δεν ξέρω, το κλειδί το έχετε. Το κλειδί είναι εδώ. Εδώ είναι το κλειδί. Η Καινή Διαθήκη, η Αγία Γραφή. Βάλτε αυτό το κλειδί βαθιά στην καρδιά σας, βαθιά στο μυαλό σας, για να μπορέσετε να ανοίξετε την αγκαλιά σας. Να ανοίξετε την αγκαλιά σας. Να σπάσετε τις χειροπέδες του εχθρού. Ντρέπομαι για λογαριασμό ποιμένων που δεν επιτρέπουν πιστούς να ανεβαίνουν στην Εκκλησία μετά από 1 χρόνο, μετά από 5 χρόνια, μετά από 10 χρόνια για 1-2 παραπτώματα που μπορεί να έχουν κάνει και τους θεωρούν κιόλας και από πάνω ότι είναι δαιμονισμένοι. Και η δικαιολογία τους είναι να μην επηρεάσει τους υπόλοιπους νέους, να μην κάνει αυτό, να μην κάνει εκείνο, εμείς κρατάμε το λαό. Ποιο λαό? Ποιο λαό? Έτσι κρατιέται ένας λαός? Ο ίδιος ο Βαραββάς αφέθηκε ελεύθερος. Το καταλαβαίνετε? Το έχετε ακούσει? Το διαβάζετε όλη μέρα? Έχετε δώσει έμφαση? Ένας Βαραββάς να βρεθεί τέτοιο στην Εκκλησία ή να γίνει μετέπειτα, τι θα κάνετε? Ναι, ξέρω, θα μου πείτε, υπάρχουν και άλλα εδάφια που πρέπει να συμπεριφερθούμε έτσι. Εγώ δεν είμαι της κρίσης. Ό,τι μου δώσει ο Θεός θα δώσω. Ό,τι διαβάζω, το διαβάζω για μένα. Εάν μου δώσει ο Θεός κάτι, θα το δώσω. Όπως μου το δώσει ο Θεός. Αν δεν μου δώσει ο Θεός, αυτό το κρατάω για μένα. Σκληρός θα φανώ με τον εαυτό μου, επικής με τους άλλους. Δεν είμαι εγώ κριτής. Δεν έσωσα εγώ τον Μάξιμο. Άλλος τον έσωσε. Άλλος τον έσωσε. Οπότε κριτής είναι άλλος. Εάν ο Θεός μου φανερώσει κάτι, θα πάω με πολύ αγάπη να το πω. Δεν θα το πω δεξιά αριστερά. Στον ίδιο. Έχω κάτι με τον ίδιο? Στον ίδιο. Έχω κάτι για αυτόνα? Σε αυτόνα. Και όπως προείπα πιο πριν, δεν μπορούμε μόνοι μας να τα βγάλουμε πέρα. Γιατί είναι πολύ δύσκολο να τα βάλεις με τα πνεύματα, με την αμαρτία, με τον κόσμο. Είναι πολύ δύσκολο να ελευθερωθείς όταν είσαι δεμένος με την αμαρτία, με τα ναρκωτικά, με την κατάθλιψη, με τα ψυχολογικά. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που χρειάζονται ελευθέρωση, υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που είναι άρρωστοι λόγω της αρρώστιας, υπάρχουν όμως άνθρωποι που είναι άρρωστοι λόγω πνευμάτων. Και πρέπει αυτά τα δύο επιτέλους στις εκκλησίες να γίνεται μάθημα. Και πρέπει επιτέλους οι πρεσβύτεροι, οι ποιμένες και οι διάκονοι και οι εργάτες του Θεού να διακρίνουν. Ένας φαίνεται σε όλη την Καινή Διαθήκη ότι είναι Ευαγγελιστής. Ο Ευαγγελιστής και έκανε θαύματα και ευαγγέλιζε. Ένας εμφανίζεται και φανερώνεται με το όνομα Ευαγγελιστής. Ο τάδε Ευαγγελιστής. Όπως ο Απόστολος Παύλος, ο Απόστολος Παύλος. Είναι πολύ δύσκολο. Δεν μπορείς απλά να βγαίνεις έξω και να μιλάς στον κόσμο για σωτηρία. Ο Ευαγγελιστής είναι ένας άνθρωπος που είναι χαρούμενος. Ο Ευαγγελιστής είναι ένας άνθρωπος που δεν φοβάται την αμαρτία. Δεν τον αγγίζει η αμαρτία. Θα βρεθεί και με τους αμαρτωλούς μέσα. Θα βρεθεί μέσα. Δεν τον αγγίζει. Γιατί είναι η διακονία του αυτή. Γι' αυτό λέγεται Ευαγγελιστής. Θα βρεθεί με στους πόρνους, όπως βρισκόταν ο Χριστός, με τους αμαρτωλούς, τους κλέφτες, με όλους. Αυτό το έχουν παρεξηγήσει μερικοί. Αδελφέ, κάνεις παρέα με αυτόνα. Εδώ η καρδιά μου καίγεται να πάω να του μιλήσω. Θα με νιάξει εμένα αν είναι τα μπουζούκια, να μην παρεξηγηθώ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Σας προλαμβάνω. Ή άμα θα είναι καφετέρια, ή άμα θα είναι κανένα νυχτάδικο. Εμένα καίγεται η καρδιά μου να σωθεί. Μα δεν μπορείς να βρεθείς ένα παγκάκι να μιλήσετε. Ο νομικισμός φυσάει. Τα έχουμε κάνει, έχουμε μπερδέψει τα μπουτια μας. Πρέπει να κοιτάξουμε τον άνθρωπο με τα μάτια του Θεού.
Το έχω πει και σε άλλο βίντεο. Εάν δεν μπορείς να κοιτάξεις τον άνθρωπο με τα μάτια του Θεού, δεν είσαι για αυτή τη θέση που είσαι, το καταλαβαίνεις. Δεν γίνεται το έργο 100% και αφήνεις λάσκα δαιμόνια να χορεύουν στην εκκλησία. Δεν γίνεται το έργο. Ο Θεός δεν είναι ευχαριστημένος με αυτό το έργο που εσύ ως ποιμένας προσφέρνεις στα πόδια Του. Και τα πόδια του Θεού είναι άγια και κατοικεί σε άγιο μέρος. Τι θα πας στον Θεό? Θα πας σε 100 ψυχές που σώθηκαν και τι θα πεις για τις 50-100 ψυχές που φύγανε? Τι κάνετε? Πρέπει να μάθει ο κόσμος ότι είμαστε σαν το Βαραβά. Είσαι σαν το Βαραβά. Δεν μπορείς να ελευθερωθείς. Εάν δεν βρίσκεις τρόπο να ελευθερωθείς από τα ψυχολογικά σου, από τα συναισθήματά σου, από τη σκέψη σου, από τον εαυτό σου, έχεις προβλήματα στην εργασία σου, έχεις προβλήματα στο γάμο σου, έχεις προβλήματα με τους γύρω σου, ζήτα από τον Θεό χάρη. Πες, Θεέ μου, δώσε μου χάρη, δώσε μου βοήθεια, άνοιξε μου τα μάτια, θεράπευσέ με, Θεέ μου, ευλόγησέ με, Θεέ μου, δώσε μου χάρη να σε γνωρίσω. Μόνο Αυτός μπορεί να σε βοηθήσει. Μόνο Αυτός μπορεί να σε βοηθήσει. Και για να μην σας κρατήσω, είναι ευκαιρία τώρα που ακούς το βίντεο, εάν δεν έχεις πιστέψει στο Θεό, διάβασε το 15 κεφάλαιο κατά Μάρκον Ευαγγέλιο και βάλει τον εαυτό σου στο Βαραβά. Και κάτσε, σκέψου, οραματίσου πώς ήταν η κατάσταση τότε, ποιοι ήταν εκεί και δες πόσο σημαντικό είναι αυτό το κεφάλαιο, αυτά τα κομμάτια. Αυτός είσαι και έχεις και εσύ ανάγκη να ελευθερωθείς. Το κλειδί για να ελευθερωθείς δεν θα στο δώσει ο διάβολος, όπως ο διάβολος ενέργησε πίσω από τον Πιλάτο. Ούτε ο Πιλάτος θα σου δώσει το κλειδί να ελευθερωθείς και να πας στην οικογένειά σου σωσμένος, θεραπευμένος, ψυχικά υγιής, αλλαγμένος, χωρίς πάθη, χωρίς αμαρτίες. Το κλειδί θα το δώσει ο Πατέρας Θεός τον Ιησού Χριστό για σένα, για να ελευθερωθείς. Ζήτα από τον Πατέρα Θεό διαμέσου του Ιησού Χριστού να σε ελευθερώσει. Πες, Πατέρα Άγιε, στο όνομα του Ιησού Χριστού, θεράπευσέ με, σε παρακαλώ, και θέλω να σε γνωρίσω. Σώσε την ψυχή μου, θεράπευσε την οικογένειά μου, θεράπευσε τους γονείς μου, θεράπευσε σωματικά, ψυχικά την οικογένειά μου. Σώσε την οικογένειά μου, σώσε και εμένα. Το κλειδί αυτό των χειροπέδων, να το θέσω με τα δεδομένα τα τωρινά, το κλειδί από τις χειροπέδες το έχει ο Χριστός και όχι ο διάβολος. Εάν ο διάβολος νομίζει ότι έχει τα κλειδιά της σωτηρίας σου, είναι γελασμένος. Και το έχω ξαναπεί, ο διάβολος πιστεύει περισσότερο από το καθένα μας εδώ. Ξέρει τι του έρχεται. Γι' αυτό δεν γίνονται όλα αυτά. Αλλά επειδή και εμείς ξέρουμε τι μας γίνεται, προσεύχομαι να βρεις τη σωτηρία σου και προσεύχομαι να βρεις οδηγία. Και αν είσαι πιστός, μόνος σου πάλι δεν μπορείς να καταφέρεις τίποτα. Ζήτα από τον Χριστό, μην το βάζεις κάτω. Θα τα καταφέρεις. Ζήτα το χρήσμα του Θεού, ζήτα τα χαρίσματα. Ζήτα να σε ξαναανανεώσει, να σε θεραπεύσει. Προχώρα μπροστά, να σου λύσει τα πάντα. Ζήτα, μη φοβάσαι. Και για σένα που έχεις πιστέψει, μια μικρή, να τα μαζέψουμε λίγο στα γρήγορα, προσευχήσου για την οικογένειά σου. Εάν τρέχεις περισσότερο για τους άλλους παρά για την οικογένειά σου, προσευχήσου στο Θεό να σου δείξει αν κάνεις λάθος ή σωστό. Ξεκινάμε πρώτα με την οικογένειά μας, κοιτάμε πρώτα να ομολογήσουμε τη γυναίκα μας, το παιδί μας. Κοιτάμε πρώτα να σταθούμε στη γυναίκα μας, στα παιδιά μας, και τα παιδιά είναι παντρεμένοι στους γαμπρούς, στις νύφες, σαν πεθερικά που είστε,
και μετά προχωράτε προς τους έξω. Ποιο το νόημα να παίρνετε χειροκροτήματα από τους έξω και όταν πας στο σπίτι να μην μπορείς να ανταλλάξεις δύο κουβέντες με τη γυναίκα σου και να τσακώνεστε και να μην σε σέβεται η γυναίκα σου και να μην σου μιλάει όμορφη η γυναίκα σου? Γιατί σε ξέρει σαν οντότητα, σε έχει βιώσει, έχει κάνει παιδιά μαζί σου. Το ίδιο και για τη γυναίκα. Έχεις κάνει με τον άντρα παιδιά. Πώς θα σε πάρει στα σοβαρά? Ο κόσμος μπορεί στον κόσμο να δείξει τον καλύτερο εαυτό σου. Ναι, αλλά στην οικογένειά σου που σε ξέρει δεν μπορείς να κρυφτείς. Δεν είναι έτσι απλά. Εάν θεωρείς ότι αυτό είναι σωστό, εύχομαι ο Θεός να σου ανοίξει τα μάτια, γιατί δεν είναι σωστό. Απέδειξε στην οικογένειά σου. Στάσου στα πάντα στη γυναίκα σου. Εάν είναι να βγεις, να μιλήσεις έξω, καλύτερα πάρε τη γυναίκα σου, πάντε μια βόλτα. Έτσι θα δει το Χριστό. Βγάλτε για ένα φαγητό. Βγάλτε για ένα περπάτημα. Δείτε κάτι μαζί. Διαβάστε κάτι μαζί. Ό,τι θέλει. Ασχολήσου μαζί της. Δείξε ενδιαφέρον. Δείξε αγάπη. Και αν ήσουν κανένας αντάρτης πριν πιστέψεις και τα έκανες λαμπόγια μέσα στο σπίτι και δεν ξέρω και τι ήσουνα, τότε είναι χειρότερο. Έχεις μεγάλη ευθύνη προς τη γυναίκα σου και προς την οικογένειά σου. Δεν είναι τόσο εύκολο. Πρέπει οι άνθρωποι της οικογένειας να πιστέψουν εξαιτίας σου. Αυτό το λέω και για τις γυναίκες που είναι πιστές και για τους άντρες που είναι πιστοί, αλλά και για τα παιδιά προς τους γονείς. Ο χαρακτήρας μας είναι ο Ιησούς Χριστός. Ο Ιησούς Χριστός δεν έπαιζε το καλό στους έξω και στους μαθητές το έπαιζε ο κακός, ούτε έπαιζε το καλό στους μαθητές και το κακό στους έξω. Ήταν ίδιος σε όλους. Ζητήστε να μορφωθεί η καρδιά σας κατά το θέλημα του Θεού και να αγαπήσουμε τον Βαραβά, να αγαπήσουμε τον εαυτό μας, να αγαπήσουμε τον συνάνθρωπό μας. Προσευχηθείτε, αγωνιστείτε, διαβάστε. Ζητήστε να εφοδιαστείτε. Ζητήστε ο Θεός να φυλάει την ψυχή σας και να προστατεύει την ψυχή σας. Ζητήστε να ανοίγει τα μάτια σας και να ζητάτε τα χαρίσματα, τις διακονίες, ένα προς ένα όπως είναι. Μην μπερδεύεστε με τις διακονίες. Να μην μπερδεύεται ο ποιμένας με τις διακονίες τις άλλες. Δεν μπορεί ο ποιμένας να μπερδεύεται στις διακονίες του διδασκάλου. Στη διακονία του διδασκάλου, εκτός άμα είναι και διδάσκαλος. Άλλο αυτό. Ο Θεός δεν δίνει μεμονωμένα ένα χάρισμα ή μια διακονία σε έναν. Μπορεί να δώσει αρκετά χαρίσματα σε έναν και αρκετές διακονίες σε έναν. Απλά εγώ λέω το τι λέει η Αγία Γραφή. Ο Θεός να σας ευλογεί.